Ένα μουσικό ταξίδι με τίτλο «Η Ζάκυνθος, η ελευθερία, ο άνθρωπος» πραγματοποιήθηκε στο καταστάρι της Ζακύνθου. Σολομικά και προσολομικά επαναστατικά τραγούδια, όπως λαϊκά μελοποιήθηκαν και τα τραγουδούσαν στη Ζάκυνθο, αλλά και πιο σύγχρονες επτανησιακές συνθέσεις, αποτέλεσαν το περιεχόμενο της μουσικής παράστασης που διοργάνωσε το τοπικό Συμβούλιο Δημοτικής Κοινότητας Καταστάριου με την συμμετοχή της πολιτιστικής ομάδας των τραγουδιστάδων της Ζάκυνθος. Παραμονές της εθνικής μας επέτειου, τιμούμε τους αγώνες για την ελευθερία του έθνους μας. Απόψε τιμούμε τον ποιητή μας, τον ποιητή της ελευθερίας, τον εθνικό μας ποιητή Διονύσιο Σολωμό, με αφορμή τα 200 χρόνια από τη συγγραφή του ύμνου στην ελευθερία, του εθνικού μας ύμνου. Είναι ιστορική η απόψινή βραδιά για το χωριό μας, το Καταστάρι, για την τοπική μας κοινωνία, είναι χρέος πολιτιστικό, συνάμα και εκπαιδευτικό. Χαιρετώ την απόψινή εκδήλωση, την οποία με περίσσια φροντίδα, αλλά και πρωτόγνωρο θάρρος και τόλμη, διοργανώνει το τοπικό Συμβούλιο της Δημοτικής Κοινότητας Καταστάριου. Συμπληρώνοντας φέτος 200 χρόνια από τη συγγραφή αυτού του κορυφαίου και μοναδικού σε λογοτεχνική αξία έργου, ενός ποίηματος που συνδέει αρμονικά τους αρμούς της εθνικής μας συνείδησης και που όμοιό του ίσως ποτέ δεν θα εμφανιστεί στις σελίδες της ελληνικής λογοτεχνίας, άσμα ασμάτων. Δημιουργώντας προκλήσεις, όπως πάντα δημιουργούν προκλήσεις, γιατί καλό είναι να δημιουργείς προκλήσεις και να μην ακολουθείς απλά τους καιρούς, κάνανε τον εθνικό ύμνο από το κείμενο με την Παλιά Φιλαρμονική. Ένα εκπληκτικό έργο, ένα έργο μοναδικό, ποιητικό αριστούργημα και μουσικό αριστούργημα, το οποίο έχουμε την τιμή και τη χαρά να σας το παρουσιάσουμε σήμερα στο Καταστάρι, με την ευκαιρία και της επετείου της εθνικής μας γιορτής. Η εκδήλωση έγινε με αφορμή τα 200 χρόνια από τη συγγραφή του ύμνου στην ελευθερία του εθνικού μας ποιητή Διονυσίου Σολωμού, εντός του Ιερού Ναού της Παναγίας στο Καταστάρι. Οι τραγουδιστάδες της Ζάκυνθος καταχειροκροτήθηκαν από το κοινό, καθώς για ακόμη μια φορά ανέδειξαν την ποιότητα της επτανησιακής μουσικής με τον καλύτερο τρόπο.